Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας χωρικός που ζούσε μαζί με το σκύλο του σε ένα χωριό. Ο σκύλος, όσο ήταν νέος και γερός, προστάτευε το σπήλικος, άρχισε να τρέχει σαν τρελός, μέχρι που χάθηκε. Από τότε δεν τον ξαναείδε κανείς. Με τη σειρά σου Lumi Science μπορείς να δημιουργήσεις το δικό σου χαμελέοντα Squishy. Ανακάτεψε τις ειδικές κόλλες και το χρώμα με τη σπάτουλα, ένωσε το καλούπι, τοποθέτησε το μείγμα, περίμενε και έτοιμο! Τράβα το ζούλατο και δες το να αλλάζει χρώμα κάθε φορά που το βάζεις στο νερό. Lumi Science, διασκέδαση που λάμπει. Και τα Lumi στη Real Fun Toys. Να κάνουμε με έναν κακοποιό. Τι κάνεις εκεί, μικρέ? Πώς είχατε πρόσφατα καμιά διαφωνία? Πρέπει να τα αποδώσουμε. Δυνατά! Με έκανες κάτι που δεν ήθελα. Σε έκανα Ninja, Starro Ninja 3. Στους κινηματογράφους από την Tanware και την Film Trade. Και τα κραζάτ στη Real Fun Toys. Η Αλίκη στη χώρα των ψαριών, του Γιάννη Ξανθούλη. Καλαμάρια υπουργοί. Κεφαλόπουλα εργάτες. Συναγρήτα πιανίστρια. Φωκεστά αθλητήρια. Τριακοσμήματα, μαργαριτάρια. Και τσούχρα συγγραφή. Και έργα κάπως τσουχτερά. Σκηνοθεσία, Χρήστος Τρυπόδης. Τηλεκατευθυνόμενος πίθωνας. Είναι σχεδιασμένος για περιπέτειες. Κινείται με απίστευτη ευκολία τόσο στο νερό όσο και στο έδαφος. Με ρεαλιστική υφή και κίνηση. Με πρωτότυπο τηλεχειριστήριο μπορείτε να τον κατευθύνετε με ακρίβεια σε κάθε του κίνηση. Αυτός ο πίθωνας κυριαρχεί σε όλα τα εδάφη. Κολυμπάει στο νερό, σέρνεται με ευελιξία στο έδαφος. Μπείτε στη δράση και ετοιμαστείτε να ζήσετε την απόλυτη εμπειρία. Τηλεκατευθυνόμενος πίθωνας. Από τη Real Fun. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους.